Καραταΐδης, Τζιοβάνι με τον Γεωργόπουλο δίπλα του. Μπήκε ο Τζιοβάνι στην περιοχή. Θα βγάλει κάρτα ο Παπαδάκος. Πέναλτι νομίζω είναι. Έβγαλε κάρτα στο Γεωργόπουλο για το μαρκάρισμα του πάνω στον Τζιοβάνι. Ήταν πολύ κοντά ο Παπαδάκος και δίνει αυτό το πέναλτι στο 43. Γκόγκιτς γεμίζει για τον Τζιοβάνι, δεν είναι εύκολο να περάσει μπάλα. Πουρσανίδης στον Ινιάδη. Σέντρα του Ινιάδη, κεφαλιά από τον Τζιοβάνι. Φάουλ έχει δώσει ο Παπαδάκος. Στο Τζιοβάνι, στο Γεωργόπουλο. Κόκκινη κάρτα στο Γεωργόπουλο. Εντάξει, ακόμη κανείς δεν γνωρίζει τι έχει δώσει ο Παπαδάκος εκεί, διότι όπως και στη φάση του πέναλτι καθυστερεί να δείξει τι έχει δώσει ο Παπαδάκος. Η ουσία είναι ότι αποβάλλει τον Γεωργόπουλο με δεύτερη κίτρινη κάρτα και στείλει την μπάλα στο σημείο του πέναλτι για τον Ολυμπιακό. Φεύγει ο Γεωργόπουλος από το παιχνίδι.